Καλημέρα φίλοι μελισσοκόμοι. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κατασκευάσουμε ένα κάθετο βασιλικό διάφραγμα για 3 πλαίσια πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ γρήγορα. Υποτίθεται ότι δεν έχουμε προλάβει να προμηθευτούμε και επήγει. Οπότε σε αυτή την περίπτωση τα εργαλεία που θα χρειαστούμε είναι ένα κοφτάκι με το οποίο θα κόψουμε το διάφραγμά μας, ένα κοπίδι και ένα ψαλίδι. Ενδεχομένως και ένα τρυπανάκι για να κάνουμε μια τρυπούλα εκεί που θα χρειαστεί. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να μετρήσουμε με το βασιλικό διάφραγμα που θα πάρουμε το ύψος. Αφού μετρήσουμε το ύψος, σημαδεύουμε το μαρκαδόρο μας. Εγώ το αφήνω λίγο πάνω από τα πλαίσια να είναι, να προεξέχει δηλαδή. Μετά θα πάρουμε το μήκος. Άμα βάλουμε εδώ το διάφραγμα μας, θα δείτε ότι στα μέσα αυτό το πλαστικό εδώ, το χοντρό, και αυτό εδώ πρέπει να κοπούνε. Οπότε και αυτό θα κάνουμε. Επειδή έχω ήδη κομμένο, το βάζω ακριβώς επάνω και είπαμε πρώτα μετράμε το ύψος μας, το οποίο θα είναι λίγο πάνω από τα πλαίσια. Εγώ έχω πλαστικό πάτο, οπότε έχω υπολογίσει και ένα αυτάκι για την πόρτα μου, που θα πηγαίνει και θα κλειδώνει μπροστά από την πόρτα για να μην αφήσει τυχόν και περάσει από εκεί. Αυτοί που έχουν ξύλινο πάτωμα δεν χρειάζεται να το κάνουν, πάει τελείως ευθεία. Οπότε εγώ, όπως θα δείτε εδώ, έχω αφήσει ένα αυτάκι που κλειδώνει και μπαίνει στην πόρτα από κάτω μέσα και έρχεται κάπως έτσι. Οπότε τι κάνω? Αφού μετρήσαμε το ύψος, το σημαδεύουμε εδώ και μετά κόβουμε το μήκος. Είπαμε τα πλαϊνά αυτά βάσει του ξύλου και του μέτρου που έχουμε πάρει δεν χρειάζονται. Οπότε αυτό εδώ θα κοπεί. Εγώ τώρα εδώ, για να αφήσω το αυτάκι μου, θα το κόψω από εκεί και λίγο το αυτάκι που θα αφήσω εδώ, που θα κόψω εδώ. Με το ψαλίδι, το οποίο είναι πολύ πιο εύκολο να κοπούνε, αντίθετα σε σύγκριση με το κοφτάκι, κόβω το ύψος πρώτα. Παίρνω το κοπίδι. Εγώ χρησιμοποιώ τώρα μια γωνία εδώ, ώστε να χαράξω, δεν χρειάζεται να το κόψω τελείως, να το χαράξω τα ενδιάμεσα για να κοπούνε. Το βάζω εδώ από άκρη ως άκρη, να γίνει ακριβώς, το πατάμε καλά και το χαράζουμε καλά. Έπειτα το κόβουμε. Πολύ εύκολα βγήκε. Το αφήνουμε στην άκρη. Μετά κόβουμε, είπαμε, τα πλαϊνά. Ένα από εδώ. Εγώ τώρα θα αφήσω το αυτί μου εδώ για να μπει στην πόρτα. Εσείς που δεν το χρειάζεται θα το κόψετε τελείως. Για αυτούς που έχουν κλειστό πάτο κάτω. Για μένα που έχω τώρα ανοιχτό με πλαστικό πάτωμα, αφήνω λίγο και την πόρτα. Και αφού κόψω αυτά, μετά κάνω το κοφτάκι μου και κόβω τα ενδιάμεσα. Κάνουμε το ίδιο και από εδώ. Και ό,τι δεν κόβουμε, εδώ κόπη και επαναλαμβάνουμε. Μετά μετρώντας την πόρτα, κόβουμε το μήκος, εφόσον χρειάζεται. Εγώ τώρα το έχω υπολογίσει κάπου εδώ. Θα μετρήσουμε και θα δούμε αν μπήκε σωστά. Ωραία, μια χαρά είναι. Άρα το μήκος το πετύχαμε. Τώρα πάμε στο πάνω μέρος. Εδώ, όπως βλέπετε, υπάρχει για να πατάνε τα πλαίσια το κενό. Και από εδώ και από εδώ. Που σημαίνει ότι αν αυτό μπει εδώ όλο μέσα το πλαίσιο, αυτό
περισσεύει. Άρα θα κόψουμε μόνο το ένα από τα δύο. Δεν χρειάζονται και τα δύο. Επιλέγουμε ποιο θέλουμε, το ίδιο είναι, είτε από εδώ είτε από εκεί. Με το κοφτάκι τα υπόλοιπα που το συγκρατούν. Και είναι έτοιμο. Τώρα, βάζοντας το τώρα εδώ, όπως θα δείτε, το ένα έρχεται και κλειδώνει μέσα στο άλλο. Και δεν φεύγει. Δηλαδή μπαίνει έτσι. Εκτός από εδώ που ακουμπάει το φαρδί, το πλαστικό. Σε αυτή την περίπτωση σημαδεύουμε εδώ που θέλουμε, παραδείγματος χάρη εδώ είναι το πλαστικό μας. Παίρνουμε το τρυπανάκι μας. Αν δεν έχετε τρυπανάκι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα καρφί χοντρό ή να το καρφώσετε, να κάνετε την τρύπα. Είναι πιο εύκολο να το ζεματίσετε και να το τρυπήσετε. Εγώ τώρα έχω τρυπανάκι εδώ. Κάνω μια τρύπα. Δεν χρειάζεται να είναι ακριβώς η τρύπα ψηλή, ας είναι και πιο μεγάλη. Να μπαινοβγαίνει άνετα. Και όπως θα δείτε, ήρθε και κούπωσε κανονικά. Και πάρα πολύ εύκολα. Αυτό τώρα δεν φεύγει από εδώ. Το βλέπετε. Πάρα πολύ εύκολα. Και με αυτόν τον τρόπο, αμέσως, φτιάξαμε ένα πλαισιοδιάφραγμα για τα μελισσάκια μας. Μέσα εδώ μπορούμε να βάλουμε τη βασίλισσά μας τώρα, να κάνουμε ό,τι θέλουμε, σε σύγκριση με τον έξω χώρο.